Καλή μας επιτυχία, παιδιά. Πάμε να φτιάξουμε τον Φάνη. Το ρούχο του. Γερά. Έχω πάει τα χρώματα, παιδιά, ναι, όλα. Θέλουμε τώρα κόκκινο. Ένα τεράστιο κόκκινο. Όχι, μπλε είναι. Μπλε, θέλουμε πολύ μπλε. Μπλε, θέλουμε το μεγάλα πινέλα τώρα, παιδιά. Τα μεγάλα. Μπλε είναι αυτό. Πάμε να φτιάξουμε το ρούχο του. Του Φάνη τώρα. Εδώ είναι η φωτογραφία. Εδώ. Θα βάλουμε μπλε στο ρούχο. Όλο. Πώς φαίνεται αυτό. Ωραία, ναι, μακριά είναι, αλλά πιο κοντά πάω το φέρουμε. Κάτσε να βάλουμε τις γραμμές πρώτα. Αυτή θα το φτιάξουμε τέλεια. Αυτή η γραμμή, εδώ, έρχεται από το γιακά, είναι συνέχεια του γιακά εδώ. Εδώ πέρα πάλι. Εδώ κάπου. Και πάει στο λίγο εδώ. Και πάει μετά. Εδώ είναι μπλε. Ξέρεις το μπλε, παιδιά, μπορεί και να μην φτάσει σήμερα. Και εδώ, πριν το φερμουάρ, εδώ πέρα έχει μια διαγώνιο γραμμή. Άλλη. Μπορεί να μην φτάσει το μπλε. Είναι τόσο πολύ ρούχο. Πόσο χαμηλά τώρα πάει αυτό. Έρχεται εδώ έτσι. Η γωνία τι κάνει εδώ. Λίγο πριν την άκρη του γιακά εδώ, κάνει γωνία. Εδώ. Εδώ κάνει μια γωνία. Και πάει κάτω. Κάπου εδώ έτσι. Κάπου εδώ. Μπλε έχω άλλο. Μετά τη γωνία αυτή εδώ η γραμμή εδώ, όπως έχετε κάτω έτσι εδώ, δημιουργεί μια τσάκιση, πάει και βγαίνει εδώ πέρα, κάπου εδώ, πάει λίγο πιο κάτω το μπλε και κατεβαίνει όλο προς τα κάτω έτσι. Νομίζω ότι θέλει πιο κάτω λίγο. Πρέπει να θέλει πιο κάτω λίγο. Εντάξει, αυτό πάει εδώ. Θέλει πιο κάτω από εδώ, Είναι, δεν είναι λίγο κοντά εδώ. Αυτό πάει χαμηλά. Εδώ πέρα. Κατεβαίνει έτσι κάτω. Πάει. Εδώ είναι το φερμουάρ και έρχεται κάτω. Το φερμουάρ πάει. Ξέρετε, η απόσταση όταν είναι μεγάλη, παιδιά, δύσκολο να υπολογίζεται. Εδώ είναι το φερμουάρ του Φάνη. Εδώ. Της μπλούζας. Όταν είναι μεγάλη η απόσταση, φαίνεται καλά. Άνετε, Ωραία. Όταν είναι, ξέρετε, η απόσταση μεγάλη, είναι δύσκολο να υπολογίσετε. Το φερμουάρ κατεβαίνει κάτω, ξέρω εγώ πάει έτσι εδώ, και πάει όλο κάτω έτσι εδώ, και κατεβαίνει μέχρι εδώ κάτω το χέρι του, πάει κάπου εκεί. Για να δούμε τώρα μέχρι που φαίνεται, αυτό που έκανα η γραμμή μέχρι που φαίνεται. Για δεν φαίνεται η κάμερα μέχρι τόσο χαμηλά, εδώ πέρα. Κάπου μέχρι εδώ, φαίνεται στο βίντεο μέχρι εδώ, πιο κάτω δεν μπορώ να το γράφω, μέχρι εκεί. Πιο κάτω δεν μπορώ να πάω. Όχι. Πιο πάνω λίγο. Εδώ. Εκεί. Ούτε εκεί. Κι άλλο πιο πάνω. Εδώ.
αποκλείεται πιο κάτω από εκεί, πιο πάνω από εκεί. Ναι, μπορούμε να πούμε μέχρι εκεί. Που έβαλε στην τρίτη γραμμή μέχρι εκεί. Η κάμερα δείχνει μέχρι εδώ. Όλο αυτόν τον χώρο. Εντάξει, θα τον φτιάξουμε αυτόν και μετά θα πάμε πιο κάτω. Για πάμε. Μέχρι εδώ, όπως έρχεται έτσι εδώ και γυρνάει, για να δω λίγο ο λαιμός φάνει. Εδώ αυτό είναι μεγάλο αυτό, ξέρεις, στα πεπρά. Θέλει, φτιάχτω ελεύθερα, Νίκο, θέλει πιο χαμηλά. Πιστεύω θέλει εδώ. Να πούμε ότι θέλει εδώ αυτό. Μήπως να θέλει πιο κάτω, θα βάλουμε και άλλο μπλε. Εκεί, είναι χαμηλό λίγο. Πρέπει να είναι χαμηλό, άμα το βάλεις εδώ, κοίτα, είναι 4 δάχτυλα με το πηγούνι του, 4 είναι το κεφάλι του όλου. Όση απόσταση είναι το κεφάλι του, 5, 10, 15, 20 και, είναι άλλο παραπάνω και τόσο από εδώ, 5, 10, 10. Είναι και λίγο το έχεις βάλει. Εδώ είναι όλο μπλε, εδώ μέσα. Είναι το φερμουάρ. Πάμε λίγο ρε παιδιά προς τα δω. Όμως του φάνη, όμως η πλάκα ποια είναι. Εδώ βγαίνει το χέρι του φάνη. Στην ευθεία του γιακά, ο γιακάς πάει λίγο πιο έξω θέλει εδώ. Έχετε μια γραμμή εδώ, πες ότι θέλει λίγο πιο έξω ο γιακάς και εδώ έρχεται η γραμμή αυτή που δείχνει εδώ. Τέλος πάντων, κάπου εκεί. Το χέρι του φάνη πόσο μεγάλο θα γίνει. Εδώ σε θέλω. Εντάξει, σε θέλει πιο μέσα εδώ, δεν πάει τόσο έξω. Εδώ δεν μπορεί να το βάλεις πιο έξω. Πες ότι πάει εδώ. Και μακριά το βάζω εδώ. Εδώ κάνει τις τσακίσεις. Το χέρι του φάνη με βάση το μέσα μέρος θα βγάλουμε προς τα έξω το χέρι του. Όχι το απ' έξω προς τα μέσα. Μπορεί να λάθος εκεί που το έχω βάλει. Έχει ένα τέτοιο εκεί. Εδώ. Πόσο ψηλά πάει αυτό. Πάει στην εδώ. Εδώ. Πιο πάνω λίγο. Από εδώ. Τη γωνία εδώ κάπου. Έρχεται έτσι εδώ, γυρίζει εδώ, κάνει μια άλλη τσάκιση. Πάει λίγο μπλε ακόμα εδώ. Και μετά πάει έτσι κάτω. Εδώ είναι μπλε πάντως, εδώ μέσα, το μανίκι. Και πάει έτσι εδώ, κοφτά, κάτω. Είναι και χαλασμένο το πινέλο αυτό, αλλά για μεγάλες επιφάνειες εντάξει τώρα. Είναι ιδανικό, σιγά το χρώμα θέλουμε να δώσουμε. Κάνει και παρακάνει. Πάει έτσι κάτω εδώ και ενώ μια άλλη γραμμή
ξεκινάει από την άκρη. Άμα είναι σωστό αυτό εδώ, η γωνία εδώ, του μπλε, είναι σωστό. Μια γραμμή στην ευθεία αυτή εδώ, της τσάκισης, πάει από εδώ, ξεκινάει έτσι, πέφτει κάτω, κόβει έτσι εδώ, έτσι εδώ, πάει, βγαίνει λίγο έξω και κάπου εδώ. Η άκρη του μανικιού του φάνη είναι εδώ. Κάπου εδώ, όχι πιο πέρα, εδώ. Στην καλύτερη. Φαίνεται εκεί που ζωγραφίζω. Εκεί. Είναι εδώ. Μια μπλε γραμμή εδώ, παχιά. Εδώ. Και πάει έτσι εδώ. Εδώ είναι όμως, από έξω βέβαια, αυτό τι είναι εδώ ρε. Είναι το, παιδιά είναι όμως το συμπαίκτη του Φάνη. Η μπλούζα του Φάνη πάει έτσι εκεί, είναι όμως συμπαίκτη του Φάνη, με μπερδεύει, δεν είναι ο δικός του. Η μπλούζα πάει έτσι εδώ, κάνει μια γωνία, έτσι εδώ και πάει έτσι εκεί. Είναι τόσο μακριά μου, είναι. Είναι μεγάλο τέλος. Έτσι όπως υπολόγισα, εδώ πέρα ξεκινάει μια άλλη μπλε γραμμή, στην ευθεία. Είναι, μπορεί να πει στην ευθεία αυτού εδώ. Πέρα έτσι εδώ, έρχεται μια άλλη μπλε γραμμή έτσι εκεί, στην ευθεία. Εδώ πάει έτσι αυτό, πρέπει να είναι λίγο πιο έντονο. Κατεβαίνει κάτω, μπορεί να έρχεται και λίγο πιο ανοιχτά μέσα. Εντάξει, μπλε είναι, μα θέλω το διορθώνω. Εδώ είναι Νίκο, πολύ ανοιχτό. Όχι, εδώ κάνει μια γωνία όμως. Εδώ. Κάνει μια γωνία. Άσο γιατί είναι, θα δούμε, είναι και το σήμα της πανιονιάρας πιο πίσω. Θα δούμε, λοιπόν, εδώ, έρχεται έτσι εδώ και μια άλλη γραμμή κάθετη, πάει έτσι, κάτω. Και άλλο τάξη δεν θα το πω στο βίντεο μου το ζωγραφικό, παιδιά, δεν πειράζει. Πριν λίγο στην Καλαμάτα, αυτό το βράδυ μου μείνει αξέκαστο. Είδα μια Πόντιακ. Ένας Μερτζινάς παιδί είχε μια Πόντιακ. Και αφού έπαθα σοκ τεράστιο, εντάξει, ένα ώρα να συνέλθω, πήρα την κάμερά μου και πήγα και έβγαλα ένα βίντεο. Δεν του είπα του παιδιού καλορίζικο στο φινάλε. Του είπα απλά ένα ευχαριστώ. Άμα τον δω, Πόντιακ. Μετά 35 χρόνια που παίζονταν υπότιτλοι ασφάλτου. Και είχα δει ένα τότε. Μια Πόντιακ στην Καλαμάτα εδώ. Μετά 35 χρόνια. Το έχω βγάλει σε βίντεο. Μ' άφησε ο άνθρωπος και το έβγαλα. Απίστευτη βραδιά. Συγκλονιστική. Τι να λέμε. Λοιπόν, εδώ έχει μια άλλη γραμμή, πάει παράλληλα κάτω. Αν δούμε τώρα μέσα σε όλες αυτές τις τσακίσεις, πήγαινε λίγο πιο γρήγορα γιατί αρχίζει πάρα πολύ. Έχει πολλή δουλειά το ρούχο. Λοιπόν, εδώ έρχεται κάτω η γραμμή, πάμε παιδιά λίγο πιο ζωηρά. Αρκετά. Πάμε ρε παιδί μου, συνειδημικά να το φτιάξουμε, λίγο όχι τόσο να κολλάω. Και
Άμα έχω βγει λάθος, το διορθώνω. Η γραμμή τώρα εδώ του φάνη, αυτή είναι στο ύψος αυτής της γραμμής, αυτής κάπου εδώ πάει αυτό. Κάπου εδώ. Άρα εδώ θέλει πιο έξω αυτό, κάπου εδώ, γιατί είναι στο ύψος. Εδώ κατεβαίνει κάτω. Εντάξει, κάνει και κάποιες τσακίσεις το ρούχο και πάει έτσι εδώ. Πολύ χοντρό το έχεις κάνει εδώ. Εδώ λεπταίνει βέβαια, αλλά μου φαίνεται πολύ χαμηλά το έχεις πάει εδώ, πολύ γιγάτι το έχεις κάνει. Όχι, θέλει πιο ψηλά αυτή η γραμμή. Εδώ, λίγο πιο ζωηρά, Νικό. Αρκετά το καμάρωσατε, πάμε λίγο πιο ζωηρά. Ξέρω η όρεξη δεν είναι καλή, έχω σακάτεψα τον Ιούνι και καταλαβαίνω, καταλάβα και τον λόγο γιατί το κάνω. Πάμε λίγο πιο ζωηρά να... Εδώ από κάτω είναι μπλε, άρα εδώ μέσα δεν υπάρχει πρόβλημα. Εδώ που αφήσαμε το μπλε, αφού είναι μπλε, απλά να δούμε πόσο ψηλά πάει αυτή η γραμμή, γιατί έχει ένα κενό λευκού εκεί. Ναι, νομίζω ότι είναι μεγάλο, αλλά εκεί, όχι πιο μεγάλο. Όχι πιο μεγάλο από εδώ. Και πολύ μεγάλο είναι. Πάει έτσι εκεί και πέφτει πάνω στο φερμουάρ. Εδώ κάτω είναι όλα μπλε, από κάτω. Φτιάξαμε μια γραμμή από εδώ για πάμε να τη φτιάξουμε από εκεί που είναι πιο δύσκολο. Λοιπόν, πάμε λίγο πιο γοργά. Πάμε γιατί θα το παρατήσω. Μια ώρα θα κάτσω και θα αφήσω. Λοιπόν, να πάμε να φτιάξουμε από εκεί το άλλο μπλε, τον άλλο δρόμο. Εδώ τώρα, ο φάνης, πάμε πιο γρήγορα. Το μπλε ξεκινάει στο ύψος το ίδιο. Εδώ. Εδώ. Περίμενε. Τι έχεις κάνει εδώ. Εδώ. Αυτό θέλει πιο κάτω. Ο γιακάς εδώ θέλει πιο κάτω. Είναι χαμηλά, ψηλά. Θέλει πιο κάτω ο γιακάς από εκεί γιατί είναι στο ίδιο ύψος με αυτό. Το μπλε εδώ ξεκινάει στο ίδιο ύψος με τη γωνία εδώ πέρα. Εδώ. Εδώ ξεκινάει το μπλε εδώ. Άρα ο γιακάς φτάνει μέχρι εδώ. Εδώ. Και φυσικά βγαίνει λίγο πιο πέρα. Εδώ είναι ο γιακάς. Όχι πιο χαμηλά. Εδώ έχει ένα μπλε μαύρο εξάλλου εδώ μέσα. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει να το φτιάξουμε άλλη στιγμή, αλλά ο γιακάς πάει εκεί, πιο χαμηλά. Εδώ είναι ο γιακάς. Και πόσο πέρα βγαίνει, πάει πιο εδώ, πάει εδώ πέρα. Στέλνει πιο εκεί. Όμως θέλει κι άλλο. Και πάει, ανεβαίνει πάνω. Γι' αυτό σου λέω, έχει δουλειά, μην το αρχίσεις, μην καμαρώνεις, εντάξει. Σου φαίνεται, έχουμε τσακίσει τη ζωγραφική μας μέσα στον Ιούνιο, αλλά πάμε να τα δώσουμε όλα. Ο γιακάς είναι πιο μεγάλος εκεί του φάνη, πάμε να ζωγραφίσουμε λίγο, δεν πειράζει. Έχω πάρει μια φόρα σήμερα, παιδιά, σαν να περίμενα ένα μήνας. Σήμερα έχει 29 και αύριο είναι Πέμπτη. Γιατί λοιπόν, εκείνο ο γιακάς κάπως του φάνη, θέλει, ανεβαίνει πάνω, βγαίνει έξω, αυτό το κάνει κάπου εδώ, θα έλεγα. Και μετά πάει πάνω. Εντάξει, άστο, θα το φτιάξουμε κάποια άλλη στιγμή αυτό γιατί θέλω να πάω να φτιάξω κάτι το ρούχο. Άστο είναι εκεί το γιακά, δεν δείχνει τόσο ωραίο τώρα. Θα το φτιάξω, θέλει. Λοιπόν, εδώ ξεκινάει αυτό εδώ. Η ίδια ευθεία. Και πάει στο λοξό βέβαια. Στο λοξό. Και η γωνία που εδώ πέρα που σχηματίζει είναι στη γωνία εδώ του μπλε. Κάνει το λίγο μπλε που ξεφεύγει από το γιακά. Δημιουργεί εδώ πέρα στον νόμο μια επομίδα, όπως υπάρχει και από εδώ, το λίγο μπλε, να το βάλουμε, να δούμε που βγαίνει, πάει έτσι εκεί. Και βγαίνει και τελειώνει έτσι εδώ. Εδώ χάμω τελειώνει το μπλε. Ξέρεις, δεν έχω μπλε, πρέπει να πάω να πάρω μπλε αύριο.
και πάει έτσι εκεί και στη γωνία που κάνει το χρώμα εδώ, του φάνη, του ρούχου του, πάει έτσι εδώ, δεν ξέρω τι, στη γωνία που κάνει εκεί, ο φάνης, στη γωνία που κάνει εκεί, ακριβώς στην κάτω, στην ίδια ευθεία εδώ παιδιά, εδώ τελειώνει αυτό το μπλε εδώ, εδώ, εδώ στη γωνία αυτή εδώ, εδώ χάμω κάπου εδώ τελειώνει το μπλε. Ναι, δεν είναι τώρα και για πολλά δεν είναι δύσκολο. Εδώ κάπου εδώ τελειώνει το μπλε. Εκεί. Εδώ μέσα είναι όλο μπλε. Μπλε. Μπλου, μπλου. Μπλου, μπλε, μπλε. Λυπημένο. Ερωτικό μπλε. Ή μπλε. Πόση σημασία θα δώσουν στο μπλου ή άδειο. Ερωτικό μπλε λυπημένο. Τι σχέση έχει το ερωτικό με το λυπημένο για παράδειγμα. Ναι. Καμία. Λοιπόν, εδώ πάει μπλε. Εδώ μπλε, εδώ μέσα είναι μπλε. Ο φάνης έτσι πρέπει να πάει λίγο πιο γρήγορα. Εντάξει, δεν είναι για πολλά αυτό. Εγώ δεν έχω όρεξη. Εντάξει, έχω σακατέψει ζωγραφή μου. Δεν έχω παιδιά, έχω ζωγραφίσει 7 ώρες και 40 λεπτά σύντο σήμερα, όσο έχω κάτσει τώρα, και δεν έχω μισό λεπτό λάθος. Και έχω ζωγραφίσει μόνο 7 ώρες και 40 λεπτά τον Ιούνιο. Και έχω κάτσει σήμερα. Μισή ώρα. Έχω κάτσει μισή ώρα. Όχι. 22 λεπτά. 8 ώρες. Με μια λάθος δεν έχω. Λοιπόν, εδώ κάνει μια γωνία έτσι και δημιουργεί τον ώμο, τον άλλον. Ένα τριγωνάκι, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Πάει έτσι εδώ. Έλα, τελειώνετε με τα προτίγματα. Κάτσε άλλη το φωνιάσω. Νομίζω ότι προτούσε. Λοιπόν, εδώ. Κάτσε άλλη το φωνιά, Γιώργο. Γεια σου ρε φάδερ. Εξόντως θες έτσι. Καμία να μην πειράζει τα ρούχα μας. Τα άπλυτα. Καμία. Λοιπόν παιδιά εδώ τώρα. Φανή. Λοιπόν πάμε έτσι εδώ. Και εδώ στη γωνία εδώ δημιουργείται όμως. Εδώ είναι μια σημαντική, από κάπου εδώ πρέπει να είναι αυτό. Μετά κόβεται. Κάπου εδώ παιδιά. Δεν πάει πιο μακριά που το έχω βάλει. Πάει έτσι πάνω αυτό. Κάπου εδώ του φάνει. Και εδώ τελειώνει όμως. Εκεί. Αν έχω υπολογίσει καλά. Ενώ αυτό το μπλε που κάνει έτσι τη γραμμή εκεί. Ναι, έχει όντως μια παράλληλη μικρή. Καλά το έχω βάλει εδώ. Γαλάζια, αλλά ελαφρύτερο γαλάκι. Πάει μέχρι εκεί και στην άκρη του γαλάζιου αυτού, εδώ, έρχεται, κατεβαίνει κάτω αυτό, δημιουργεί και λίγο πιο εδώ και πάει έτσι. Κάνει μια αγγίλη και πάει κάπως έτσι, ξέρω εγώ, και κατεβαίνει κάτω. Εκεί τελειώνει όμως το φάνη και εδώ κάτω, αυτό στο ύψος είναι, αυτό είναι απέναντι από αυτό. Απέναντι από αυτό εδώ έτσι πρέπει να πάει αυτό εδώ το μπλε. Έτσι σε ένα ημικυκλικό πράγμα, έτσι εδώ. Κάπου εδώ πρέπει να πάει αυτό. Και κάνει μια αυτό, τώρα πάει λίγο λοξά. Είναι πιο μεγάλο λίγο και κάνει μια, κάπου εδώ πάει και κάνει μια, έχει άλλη μια, αυτή είναι τσάκιση παιδιά, εντάξει που βάζω, δεν είναι μπλε, δεν ξέρω τι, μια τσάκιση εκεί, γυρνά έτσι λίγο εδώ, μια τσάκιση πάνω και πάει το χρώμα λίγο εδώ μετά έτσι, στρίβει εδώ και πάει έτσι εδώ εκεί και μετά τελειώνει όμως το φάνη εδώ. Εδώ, εκεί, έτσι εκεί, εδώ κόβεται η φωτογραφία, δεν μας έχει, κάπου εκεί πρέπει να τελειώνει, κόβεται η φωτογραφία, προφανώς εδώ να το βάλω θα είναι μπλε,
θα είναι, δεν ξέρω, που έχει τις γραμμές, που έχει τις αντίστοιχες από εκεί. Εδώ είναι μπλε πάντως εδώ μέσα. Όμως, και πως κατεβαίνει κάτω τώρα εδώ, αυτό το τριγωνάκι αυτό που κάνει, εδώ, έρχεται κάτω, πάει έτσι, και ανοίγει μετά έτσι, και μετά έρχεται μια γραμμή μπλε, πάει πέρα, προς τα εδώ έτσι, και ενώνεται με αυτή εδώ πέρα, εδώ αυτή. Τώρα πόσο μακριά είναι αυτή, είναι αρκετά χαμηλά, είναι εδώ είναι λογικό. Αυτό το έχω βάλει εδώ. Εδώ η γραμμή αυτή η μπλε τελειώνει έτσι εδώ, πρέπει να δημιουργεί γωνία βάσει τη γωνία εδώ, να είναι στην ίδια γωνία με αυτή. Ή όχι. Πρέπει να είναι η ίδια γωνία. Ναι. Θέλει αυτό, θέλει στην ίδια ευθεία με αυτό. Εδώ, άρα εδώ τελειώνει. Όχι πιο κάτω. Εντάξει, ας πάει λίγο αυτό πιο, ας κάνει λίγο πιο μύτη εδώ. Ναι, τέλος πάντων, μωρέ, τελειώνει εκεί, εντάξει. Εδώ πρέπει να τελειώσει, εδώ. Πάει κάτω, κατεβαίνει κάτω. Πάει έτσι. Γυρνάει έτσι εδώ. Κάνει μια καμπύλη έτσι κάτω και πάει και τελειώνει εκεί. Έτσι εδώ. Λίγο χαμηλότερα το έχεις βάλει. Δεν είναι χαμηλότερα, ψηλότερα είναι αυτό από εδώ. Χαμηλά το έχεις βάλει. Νομίζω ότι θέλει εδώ πάνω. Εδώ κάπου. Όχι πιο χαμηλά από εδώ. Από εδώ που πάει αυτή η γραμμή. Άρα το άλλο είναι λευκό. Τώρα το λευκό πώς θα το περάσουμε. Τώρα πώς θα περνάς λευκό ένα λευκό. Πώς περνάς λευκό ένα λευκό χαρτί. Ένα λευκό μουσαμά. Εδώ είναι η απορία. Και συνεχίζουμε. Λευκό, ευτυχώς λευκό έχω πάρει και έχω πολύ λευκό. Το πινέλο του λευκού είναι κόκκινο. Oh my god. Το μεγάλο πινέλο. Πρέπει να βάλω το αμέσως επόμενο. Είναι κόκκινο το μεγάλο πινέλο του λευκού, παιδιά. Θα βάλουμε αυτό που είναι όχρα. Αυτό όμως είναι πολύ μικρό. Βέβαια λευκό δεν έχει και πολύ ο Φάνης. Εδώ έχει. Εδώ. Βάλω το με τα χέρια. Τα χέρια μου είναι μπλε. Όλα, κοιτάτε, αυτό το μικρό. Και εδώ είναι όλα μπλε. Πρέπει να το βάλω με τα δάχτυλα. Στο βίντεο φαίνεται ή φαίνομαι εγώ. Λοιπόν, δεν πειράζει άμα πάρει λίγο του γίνει γαλάζιο το λευκό μέσα. Δεν πειράζει, εντάξει, αρκεί να έχει λίγο χρώμα. Κάτω, ας και είναι και λίγο μπέζ. Εδώ είναι λευκά. Είναι όμως. Ας γίνει και λίγο γαλάζιο, ας γίνει και λίγο μπλε, ας γίνει και λίγο όχρα. Αρκεί να μην είναι λευκό. Εδώ είναι όμως φάνη. Τέλος πάντων δεν είναι και τόσο πετυχημένο. Εδώ είναι λευκό. Τώρα αυτό είναι πολύ μπέζ, και δεν μπορώ να το καλύψω αυτό το πράγμα. Εδώ λευκό. Δεν πειράζει να μας γίνει λίγο γαλάζιο. Ας γίνει γαλαζόλευκο για την ώρα. Έτσι να μην είναι λευκό θέλουμε τελώς. Λευκό θα γίνει, αλλά λευκό, όχι λευκό του μουσαμά, λευκό της λαδοβογιάς. Δεν έχει τώρα λίγο κάποιο χρώμα ή όχι. Εντάξει, έχει τώρα λίγο, βλέπετε έχει πάρει λίγο γαλάζιο μέσα. Δεν πειράζει, το μπλε μας έγινε γαλάζιο, αλλά δεν θέλουμε άλλο γαλάζιο.
Και αφού τώρα βάλαμε λίγο μπλε στο ρούχο, με μπλε λέω, λίγο λευκό, άμα το βάλω αυτό, ξέρεις, επειδή έχει όχρα, θα γίνει ένα πράγμα, θα γίνει ένα καφέ γαλατζό, λευκό, όχρο, μπλε, σαν ξεβρέστα. Βλέπετε, άμα βάλω αυτό που έχει γαλάζιο, όχρα, το πινέλο, βλέπετε, τι γίνεται. Βέβαια δεν πειράζει, ας πάρει το χρώμα του τέρματος λίγο. Έτσι, εμείς μπλε δεν το θέλουμε. Ας πάρει λίγο καφέ και λίγο γαλάζιο, βλέπετε, και να αλλάξει λίγο το λευκό του μουσαμά, να γίνει για την ώρα έτσι, και μετά τώρα έχει κάτι άλλο για χρώμα. Έχει κάτι άλλο σαν χρώμα, δεν έχει το ίδιο. Βέβαια οι ώμοι θέλουν λίγο κοίταγμα, το περίγραμμα απ' έξω. Αλλά τώρα τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Θέλω να πάμε να φτιάξουμε πιο κάτω, παιδιά. Εδώ είναι λευκό, είπαμε. Εδώ. Εδώ είναι λευκό. Εδώ θέλει λευκό εδώ μέσα. Αλλά τώρα πώς το λευκό θα υπερτερήσει εδώ του μπλε. Γιατί εδώ είναι λευκό. Εδώ. Και εδώ είναι λευκό. Και όμως το λευκό υπερτερεί. Κοιτάξτε να δείτε το λευκό πόσο δυνατό χρώμα είναι. Κοίτα. Το βάζω πάνω στο μπλε. Το απλώνω και υπερτερεί του μπλε. Βλέπετε. Δηλαδή είναι και πώς το βάζει. Όχι πιο κάτω από εδώ το μπλε. Εδώ. Όχι, εδώ είναι λάθος. Θέλει λίγο φάγωμα αυτή η γραμμή. Όχι πιο κάτω. Εδώ είναι λευκό. Εδώ είναι λευκό. Εδώ μέσα είναι λευκό. Εδώ μέσα είναι μπλε. Εδώ είναι μπλε. Εδώ είναι λευκό πάντως. Όχι πιο κάτω είπαμε. Εκεί είναι λευκό, εκεί είναι μπλε. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα φτιάξουμε το... Πάμε πιο κάτω. Μέχρι εδώ φαίνεται η κάμερα, Έχουμε λίγο αυτό να φτιάξουμε. Πάμε πάλι με το μπλε. Τώρα. Πάλι στο μπλε, το λευκό δεν είναι και πολύ έξω. Το μπλε τώρα. Πάω από εδώ. Αυτή η γραμμή είναι άμα το πάρει στην ευθεία, δεν είναι σαν εδώ, όχι. Όχι, είναι πιο ψηλά. Πιο ψηλά από τη γραμμή εδώ. Πιο ψηλά από εδώ. Εδώ πάνω. Αυτό πάει εδώ. Πιο χαμηλά δεν μπορεί να πάει. Καλά, ας μου βγει μια γραμμή εμένα πιο χαμηλά, η άλλη πιο ψηλά, δεν πειράζει. Αυτό εσύ το έχεις ξεκινήσει από ψηλά ή αυτό θέλει πιο χαμήλωμα εδώ. Σου ξανά από αυτό εσύ θέλει πιο χαμηλά. Φαίνεται ότι θέλει λίγο χαμηλότερα. Εντάξει, αυτά τα διορθώνω και μετά ρε παιδιά. Να μην το βάλεις και πολύ χαμηλά γιατί θα γίνει μακρολέμης. Υπόψη, όλα παίζουν ρόλο. Μπορεί να τον δείξει μακρολέμη. Ο λαιμός το ότι μακραίνει πολύ. Αλλά εντάξει δεν πήγε πολύ χαμηλά, λίγο το. Δεν νομίζω, μια χαρά είναι. Τέλειο είναι. Εδώ είναι το φερμουάρ, εδώ δεν το έχουμε φτιάξει. Γι' αυτό και το αφήνω λίγο ανοιχτό γαλάζιο εδώ, πρέπει να μπει ένα φερμουάρ εκεί. Εντάξει, το κατέβασα λίγο πιο χαμηλά αυτό. Πάμε να φτιάξουμε τώρα τη γραμμή. Αν αυτό είναι πιο ψηλά από αυτό, εδώ άμα το βάλεις δεν είναι πιο ψηλά, είναι πιο χαμηλά. Άρα αυτό εδώ θέλει κατέβασμα λίγο, θέλει εδώ, τέλος πάντων, σιγά τα αυγά, σιγά το πρόβλημα. Εδώ ανεβαίνει η γραμμή, εδώ ανεβαίνει η γραμμή. Όσο πάει προς την εδώ, βλέπει, εδώ είναι πιο ψηλά από εδώ αλλά το έχεις ανεβάσει πολύ Νίκο. Όσο πάει προς τα εδώ, πάει έτσι. Γιατί είναι λάθος.
Ακόμα βαριέσαι, άστο. Λοιπόν, στην κάμερα εδώ είναι το φερμοάρ και εδώ είναι το μπλε. Μέχρι εδώ φαίνεται. Άμα το βάλεις λίγο εδώ, εδώ είναι όλο μπλε. Είναι έτσι εδώ. Πού ξεκινάει αυτό. Κάπου εδώ. Δεν μπορεί να είναι πολύ μακριά, πολύ. Εδώ είναι όλο μπλε. Όχι, πες έχω το φασούλα, για πρόσεξε λίγο. Τα απότομα το ξέχασα. Λοιπόν, αυτό που πάει εδώ, στην ευθεία, αυτό είναι εδώ. Εδώ χάμω. Μπλε. Γωνία εδώ. Και πάει το μπλε. Εδώ είναι όλο μπλε, εντάξει, μέχρι κάτω. Καλά, το μπλε θα σωθεί σήμερα, εντάξει, παιδιά δεν βλέπουν να επιβιώνουν, να μένει για αύριο. Άσε μπορεί να σου πει και τώρα, σε λίγο. Να μην μπορώ να περάσω όλο το ρούχο. Έχει πολύ μπλε. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε λίγο το μανίκι εδώ, αν και δεν φαίνεται καλά στη φωτογραφία. Εδώ έχει λίγο μπλε και πάει πέρα έτσι εδώ. Και δημιουργείται το μανίκι εκεί. Το μανίκι του φάνη εδώ είναι γιγάντιο, μοιάζει. Είναι 5, 10, 12, 13 παλάμες. Εδώ είναι 5, 10, 12. Λογικό το βρίσκω. Μα είναι και κομμένο εδώ. Δεν φαίνεται. Κομμένο, αλλά πώς θα το φτιάξεις εσύ. Δεν φαίνεται καλά. Και το χέρι και όλα. Και καταρχάς να δούμε που πάει μπλε. Το μανίκι είναι όλο μπλε εδώ. Εδώ είναι μπλε, αλλά δεν ξέρω τι σχέδια πονάει αντίστοιχα, γιατί από εκεί έχει σχέδια πολλά. Εδώ είναι μπλε το μανίκι, μέχρι εδώ την άκρη ας πούμε. Βάλει λίγο μπλε και εσύ ρε κακομοίρη. Πρέπει να κατεβάσω την κάμερα πιο κάτω, γιατί εδώ που έφτασα είναι και πάμε λίγο από εδώ. Εδώ είναι το φερμάρ και είπαμε εδώ είναι το μπλε το άλλο. Πάει εδώ. Εμάς τώρα εδώ έτσι πως χωράει, άμα το κοιτάξει είναι το χέρι του είναι εδώ κάτω κάπου του φάνη, εδώ. Και κόβεται μετά όμως. Δεν φαίνεται. Εδώ θα υπάρξει πρόβλημα. Μέχρι εδώ φαίνεται. Εδώ είναι μπλε. Εδώ όπως έχει πάει αυτό και έχει έρθει εδώ κόβει το χέρι, εδώ δημιουργεί άλλη μια, αυτό που ξεκινάει τώρα. Αυτό είναι στο ύψος αυτής.
Αυτή η γραμμή. Τη Νίκο δεν ξέρω γιατί το έχεις βγάλει έτσι, αλλά είναι λάθος. Ανασηκωμένο πολύ. Τι μου κάνει τώρα δηλαδή. Αυτό πρέπει να πάει πιο ψηλά κι άλλο. Κάτσε ρε. Αυτό είναι, η γραμμή αυτή είναι εδώ πάνω. Νάτι ρε. Αυτή είναι εδώ. Η γραμμή νάτι. Αυτή εδώ. Λες ότι πάει εδώ νάτι. Εκεί. Αυτή η γραμμή είναι πιο παχιά, είναι διαφορετική. Είναι πιο, εδώ παχαίνει και κάνει καπηλώματα εδώ, όπως πάει. Να δω λίγο από εδώ, αυτό συμβαδίζει, ανοίγει έτσι. Εντάξει, κοίτα, αυτά θα διορθωθούν στην πορεία. Δεν μπορώ να τα φτιάξω τώρα με τη μία. Ναι, είναι εύκολα, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχω και τόσο όρεξη. Αυτό δεν μπορώ να το ανεβάσεις άλλο. Είναι πιο ψηλά από εδώ, είναι ευθεία αυτή και μετά κάνει μια καμπύλη, αλλά αυτή η καμπύλη είναι χαμηλότερα από εδώ. Δεν μπορεί να ανέβει άλλο. Να. Ανεβάζεις λίγο αυτό. Έλα μου, να τα ξαναφτιάξουμε σιγά. Εκεί, κάπως έτσι. Και αυτό το μπλε από κάτω που έρχεται, πάει αρχικά έτσι. Έτσι εδώ θέλει λευκό. Γιατί που είναι πιο μακριά το έχεις βάλει αυτό, ρε. Καταρχάς το έχεις κάνει πολύ χοντρό εδώ. Έχει ένα μικρό λευκό, τώρα πρέπει να το βάλουμε το λευκό αυτό. Για να δούμε. Να το βάλουμε το λευκό. Εδώ έχει ένα λευκό εδώ μέσα. Στο ρούχο. Εντάξει, εντάξει, τώρα έχει πολύ μπλε αυτού, δεν πάω να το βάλω. Το έβαλα λίγο. Πάμε να βάλουμε το μπλε που έχει εκεί. Γιατί μετά έχει ένα λίγο λευκό και μετά πάει το μπλε, συνεχίζει εδώ. Και τα καλύπτει όλα και τα κάνει μπλε. Εδώ έχει μια τσάκιση. Εδώ. Πάει πέρα. Μέχρι εσύ. Και πάει, εδώ πάει έτσι. Και έχει μπλε μες στο μπλε. Εδώ είναι μπλε αυταντικό. Άστα. Άστα, είναι μπλε. Άστα μπλε εδώ. Άστα, θα τα φτιάξουμε κάποια άλλη στιγμή καλή. Εδώ είναι λευκό εκεί μέσα. Αλλά από κάτω είναι μπλε όμως. Μάλλον πρέπει να πάω την κάμερα, παιδιά, να την βάλω πιο χαμηλά τώρα.
Ω, ξέχασα. Συγγνώμη. Μου παραγγέλνεις. Προσοχή. Δεν τον σημαδέψω. Λοιπόν, έβαλα λίγο αυτά. Πριν προχωρήσουμε κάτω όμως, θα κάνω κάτι τώρα. Οκ. Για να πάμε με κοκκινάκι να φτιάξουμε το σηματάκι. Ποιου? Μισό λεπτό. Όχι το κόκκινο το έντονο όμως που παίρνανε. Γιατί όχι. Να βάλουμε το μπερσιανά. Πού είναι το αλεζαρίν κρυμψόν. Κάνουμε red dip. Το κάνουμε red dip, το κόκκινο το βαθύ θα βάλεις. Πάμε παιδιά να κάνουμε ένα σήμα τώρα. Ένα σήμα. Βλέπετε το σήμα. Τι, δεν είναι Εθνική Ελλάδος, πώς τολμάω. Όλα τα τολμάει ο ζωγράφος. Τα πάντα. Τολμάει τα πάντα. Λοιπόν, που έχει μπλε, πανιονιάρα, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, για να βάλουμε κόκκινο μέχρι τέρμα. Λοιπόν, οκ. Ωραίο, ωραίο, ωραίο.
Για να δούμε. Να φτιάξουμε αυτό που θέλω. Δεν έχω καλό. Το α είναι πιο δύσκολο από το π. Δεν το βάζει κανονικό. Πριν δεν πρέπει να πιάσει όλο το σήμα. Δεν ξέρω.
Πόσο δύσκολο είναι το όμικρον. Όχι ρε. Για το σίγμα είναι δύσκολο. Το όμικρον γιατί είναι δύσκολο, δεν καταλαβαίνω. Πιο εύκολο είναι το ωμέγα από το όμικρον. Το έγραψα. Πόσα λεπτά πήγα να το φτιάξω. Δεν κράτησα χρόνο, αλλά είναι η ώρα 23 και 41 που τελείωσα. Εσύ η γραμμή δεν βάζεις καλά, Νικό. Θέλει μια απόσταση. Ξέρεις, βαριέμαι και λίγο, εντάξει. Ο ήλιος πάει. Κατέστρεψε τον ήλιο ζωγραφικά. Δεν έχω. Τέλος πάντων, δεν είναι καλή κάτω γραμμή, δεν μ' αρέσει, όχι. Δεν μπορεί τώρα να φτιάξα τα γράμματα για να κολλάμε σε μια γραμμή. Να μην την πάρω, όχι θα την πάρω, μια γραμμούλα είναι, είναι δυνατόν. Λίγο πιο χαμηλά, όχι τόσο κοντά στα γράμματα. Άμα έχεις κατήφια. Λοιπόν, φτάνει αυτό γιατί το σήμα δεν το έχω μπροστά μου τώρα. Το φτιάξαμε πάνω στο από πάνω, παιδιά. Δεν βλέπω το σήμα. Λοιπόν, και συνεχίζουμε, παιδες. Πάμε προς τα κάτω. Πάμε προς τα κάτω. Προς τα κάτω τώρα. Τώρα θέλουμε την κάμερα προς τα κάτω. Γυρισμένη. Δεν θέλουμε καθόλου κουτιά εδώ. Εντάξει, εκεί και ούτε zoom. Πάμε να φτιάξουμε το χώρο γύρω από το φερμουάρ για να βγάλουμε μια άκρη. Φερμουάρ,
Όπου είναι όλο μπλε. Εδώ είναι όλο μπλε. Μπάει το φερμουάρ, μέχρι κάτω-κάτω. Δεν είναι μπλε. Τώρα σε κάποια δόση ο Φάνης έχει τα χέρια του. Έχει τα χέρια. Εδώ, τώρα που δείχνει, κάτω από αυτή τη γραμμή που έχεις βάλει, εδώ είναι τσακίσεις. Εδώ είναι η τσάκιση του μαγνητιού που γυρνάει, κάπου εδώ είναι το χέρι του Φάνη. Και μετά κόβεται η φωτογραφία, παιδιά, δεν φαίνεται πιο χαμηλά. Να την βρω ολόκληρη, πρόβλημα. Εκεί που έβαλα είναι τσάκιση του μαγνητιού, Εδώ είναι το μανίκι. Κάνει ένα γύρισμα εδώ, πάνω σε αυτό. Αυτή η γραμμή πέφτει πάνω κάτω από το λευκό, να το βάλεις πιο χαμηλά. Το λευκό απέναντι είναι μέρος στη φωτογραφία. Το λευκό εδώ κάνει μια τσάκη στο μανίκι, ωραία, και πέφτει πάνω στο λευκό. Το λευκό είναι αντίστοιχα από εκεί πιο χαμηλά λίγο. Άρα εδώ, τέλος πάντων, μπλε, λευκό, εδώ μέσα, και ας πούμε ότι η τσάκιση αυτή έρχεται και γυρνάει έτσι εδώ, λίγο πιο χαμηλά στο πάρουμε εμείς, πάει έτσι εδώ, και από κάτω είναι μια άλλη τσάκιση του μανικιού που γυρίζει έτσι, του μανικιού, πάει ναι, που κάνει αυτή τη γωνία. Πάει πιο μέσα κανονικά, πάει εδώ. Αλλά όχι πιο μέσα. Πάει κάπως έτσι εδώ. Εδώ είναι μαύρο. Άρα γυρίζει έτσι εδώ. Έχει τσακίσει, οι οποίες έχουν φέρουν και λευκόνικο. Κάτσε να βάλω το μπλε πρώτα. Εδώ μέσα είναι μπλε, εδώ είναι το μανίκι. Είναι τσακίσει εδώ που κάνει. Απανωτές. Εντάξει, εδώ είναι μπλε. Και εδώ. Μπλε τσάκιση, εδώ, εκεί. Νικού. Ναι, αυτό έρχεται κάτω, πάει εδώ. Και εδώ είναι η άλλη τσάκιση. Πάντα είναι μπλε, όμως μόνο σε ενδιαφέρει τώρα να το βάλουμε μπλε. Γιατί με τσακίσεις δεν μπορώ να βγάλω λάθη ακόμα. Πρέπει να φτιάξω το μπλε. Εκεί, μπλε. Εδώ πάει έτσι, γυρίζει. Πού γυρίζει αυτό? Λίγο πιο κάτω από εκεί. Και πολύ το έχεις πάει. Γυρίζει έτσι εδώ, εδώ, εδώ και πάει έτσι, έξω, γυρνάει έτσι εδώ και εδώ, απ' έξω έχει το περίγραμμα του, είναι μπλε. Εδώ είναι η άκρη του χεριού. Φαίνεται να το φτιάχνει τώρα. Και πιο χαμηλά πρέπει να πας. Πλάκα είναι ότι εδώ πρέπει να έχει χέρι, παιδιά. Εδώ είναι μπλε, εδώ είναι μπλε. Και εδώ είναι μπλε στην άλλη. Εδώ είναι η άκρη του χεριού. Φάνη εδώ. Πάει και γυρίζει έτσι, απ' έξω. Εδώ, το μπλε, γυρίζει απ' έξω. Γυρίζει απ' έξω εκεί. Και όπως γυρίζει απ' έξω, εδώ, κατεβαίνει λίγο κάτω και γυρνάει προς τα μέσα και μετά βγαίνει το χέρι. Είναι το χέρι εδώ. Είναι και σηκωμένο το μανίκι, γιατί αυτό είναι ένα κοινωνιάτιμο. Το 87 δεν είναι στο Ευρωμπάσκετ. Φοράει την φανελή. Δεν ξέρω γιατί είναι αυτή η χρώμα που για τους ζωφανείς, αλλά μπορεί άμα είσαι δεδομένος
Και καλοκαίρι να είναι φοράς μια. Άμα είσαι δρομένος, άμα παίζει, άμα θλίσει. Λοιπόν, και έγινα εδώ πέρα, αυτό κάνει που λέει το περίγραμμα έτσι. Τώρα το φτιάξει εδώ πρέπει να κάνεις καλά τσάκι στην Νίκο γιατί για να βγάλω το χέρι του. Από κάτω είναι το χέρι του φάνη. Το μαγικό του χέρι. Να βάλεις καλά την τσάκιση. Λοιπόν, αν υποθέσουμε η τσάκιση είναι εδώ, αυτό τι είναι εδώ. Εδώ είναι μαύρο. Εδώ θέλουμε λίγο μαύρο. Έχω δουλέψει ως ώρας μόνο με ένα χρώμα, βλέπετε το μπλε. Έχω βάλει και λίγο κόκκινο και λευκό, αλλά τώρα θέλουμε λίγο μαύρο. Αυτό που πάει εδώ. Αυτό πιανού χρώματος είναι το... Εδώ έχω ένα μαύρο, Το μαύρο θα το βάλεις με αυτό το πινέλο, το μεγάλο, το γιγάντιο του μαύρου χρώματος, το οποίο είναι χαλασμένο, αλλά επειδή το έχω μόνο για το φώτο, δεν με ενδιαφέρει, το βάζω. Έχει λίγο μαυράκι εδώ ο φάνης, εδώ έχει λίγο μαύρο. Πρέπει να βάλω λίγο τα μαύρα, εδώ από κάτω έχει μαύρο που δημιουργεί την τσάκιση. Θα τα βάλουμε λίγο τα μαύρα για να ζωγραφίσουμε. Και πάνω από το μαύρο έχει μπλε. Μαύρο έχει και εδώ βέβαια, εδώ μέσα. Εδώ μέσα έχει λίγο μαύρο. Τώρα άμα κάτσω και βάλω τα μαύρα, θα βρεις και αλλού μαύρα. Γύρω από τη τσακίση έχει λίγο μαύρο. Πάει λίγο μαύρο. Και κάτω. Τέλος πάντων. Από εκεί απέναντι, εδώ στην αρχή έχει λίγο μαυρίζει λίγο. Το μπλε μπλε μαυρίζει, όχι τόσο μαύρο όμως, έβαλα πολύ. Θέλει λιγότερο. Τέλος πάντων, μαύρο, τώρα άμα κοιτάξεις που έχει μαύρο, εδώ λίγο το μαυρίζει. Εδώ στην άκρη. Ίσως έχει λίγο μαύρο εδώ μέσα. Εκεί. Πάλι έχει μαύρο. Εδώ όμως η τσάκιση, έρχεται αυτή η τσάκιση και πέφτει πάνω εδώ, του ρούχου, εδώ και πάει έτσι πέρα, μία γραμμή, κάνει μια γωνία, το μαύρο εδώ, και από κάτω είναι το άλλο μαύρο, το πιο έντονο τσάκι του μανικιού, εδώ, μέσα, που κλείνει, σκουραίνει και όπως τελειώνει εδώ το μαύρο, εδώ, παιδιά εδώ τώρα φτιάχνω το χέρι του φανεί και μετά από κάτω δεν φαίνεται άλλο. Θα ξαναγκαστώ να το κόψω. Δεν θα ξέρω τι να βάλω, μα δεν τη φωτογραφία αυτή που να την βρω, να την προχωρήσω. Εδώ είναι το χέρι του, εδώ στην ουσία είναι το χέρι του. Κάτσε να δω αν πηγαίνει εδώ. Δηλαδή μετά τη σκιά αυτή είναι το χέρι του εδώ. Είναι εδώ. Στην ευθεία άμα το πάρει στο χέρι, εδώ είναι στην τσάκιση αυτή. Και τελειώνει στην τσάκιση την άλλη εδώ. Ναι, καλά το έχεις βάλει, εκεί πάει. Όμως εδώ είναι το χέρι του φάνη. Εδώ βάζουμε μαύρο. Εδώ χάμω έχει μαύρο. Το σίγουρο είναι. Ψηλά το έχεις ανεβάσει. Δεν είναι τόσο ψηλά. Και γυρνάει πάει έτσι εδώ και δημιουργεί το μανίκι εδώ, το σηκωμένο μανίκι και πάει και πέφτει έτσι τόσο μακριά ρε. Κοίτα μην ξεχνάς το έργο το κάνω γιγάντιο. Είναι μεγάλο το έργο, πρέπει να πάει μακριά. Εδώ είναι μαύρο. Είναι πολύ μακριά που πάει λίγο. Είναι γιγάντιο το έργο, αλλά μου φαίνεται πολύ να γιγαντώνει εδώ το χέρι του. Δεν φαινόταν στο ρούχο ρε παιδιά, δηλαδή και μόλις πήγα στο ανθρώπινο σώμα, δεν φαίνονταν στο ρούχο και μόλις πήγα στο ανθρώπινο σώμα, είδατε. Πάμε Φάνη, πάμε. Πάμε, θα σε φτιάξω. Θα φτιάξω, θα σε ζωγραφίσω μεγάλε. Λοιπόν, και αφού πάει έτσι εδώ, έρχεται το απ' έξω, το χέρι του, μοιάζει γιγάντιο το χέρι. Είναι τόσο μεγάλο το χέρι. Αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο από το πρόσωπό του. Άρα εδώ πέρα, απλά δεν βγαίνει τόσο έξω εδώ, ίσως θέλει εδώ.
Εδώ η τσάκης, όχι πιο έξω. Η τελική, το τελικό μπλε. Εδώ είναι φόντο, εδώ δεν υπάρχει μπλε. Αν θέλει εκεί, και κατεβαίνει έτσι κάτω εδώ και πάει εδώ, τότε το χέρι του θέλει εδώ μέσα. Θέλει λίγο πιο μικρό, φίλε, είναι μεγάλο, που είναι πιο μεγάλο το πρόσωπο. Και πάλι εκεί μεγάλο μοιάζει. Και εκεί μεγάλο μοιάζει. Αν το βγάλει στην Νίκο, εκεί δεν είναι τόσο μεγάλο τώρα. Εδώ χάμω, όχι πιο έξω. Κόβεται εδώ. Το χέρι του βλέπετε εδώ, ακούτε εδώ, κόβεται. Φωτογραφία κόβεται έτσι εδώ, εδώ, εδώ. Δεν μπορώ να το φτιάξω άλλο, κάτω. Και με λυπεί, αυτό με στενοχωρεί, γιατί θα ήθελα να φτιάξω τα χέρια του Φάνη. Αυτά που τα κάναν όλα. Τα θικά χέρια του Φάνη του στο Δούλαλα. Και τώρα όπως κόβονται εδώ, λοιπόν, εδώ είναι το μανίκι του που γυρίζει. Με τις όποιες σκιές λάμψεις. Μαύρα, αυτά, μπλε, λευκά, δεν ξέρω τι θα πάει εδώ μέσα. Αν υποθέσουμε ότι το μάτι